μέχρι και αυτό εδώ βγαίνει εδώ. Κοιτάξτε. Κατά τύχη το είδα. Όλοι το γνωρίζετε. Απλά τώρα έχει πολύ σπόρο επάνω. Δεν πειράζει. Αυτό όμως είναι πεντακάθαρο, παιδιά. Είναι πολύ καλό. Όσοι δεν γνωρίζετε, είναι σπαργάνι, άγριο. Έχει και άλλα εδώ πέρα που είναι φρέσκα, που δεν έχει πολύ σπόρους επάνω. Όπως είναι η καλή ώρα εδώ, όπου το δείτε να σπάει από μόνο του, είναι κατάλληλο. Δύο και ένα μεγαλούτσικο αυτό εδώ, λίγο πιο πάνω. 3. Δεν χρειάζεται να τα παίρνετε όλα, αφήνετε και κανένα να βρίσκεται για να μπορείτε να το ξαναβρείτε εδώ πέρα. Δηλαδή εκεί που θα το πάρετε. Εγώ τώρα αυτό εδώ που έχει σπόρους επάνω δεν το κόβω, τα αφήνω για να βγάλει και άλλα. Και είναι κάτι πολύ ωραίο. Μπορείτε να το κάνετε με αυγά, μπορείτε να το κάνετε για σαλάτα, μπορείτε να το αποθηκεύσετε μέσα με λάδι και ξύδι, μέσα σε βαζάκια. Είναι κάτι πολύ καλό, κάνει και καλό και για την υγεία σας. Ιδιαίτερα το ζουμί. Δεν το πετάμε, το κρατάμε. Και πίνετε ένα μικρό ποτηράκι το πρωί. Φυσικά να μην φοβηθείτε, να σας πω το εξής. Όταν θα κάνετε ούρα, μην φοβηθείτε. Σας καθαρίζει τα πάντα από μέσα. Είναι κάτι πάρα πολύ καλό και υγιεινό.